παρουσία σας στον κόσμο θα ήταν πάρα πολύ ωφέλιμη. Ο Κύριος. Η παρουσία των μοναχών, των καλών μοναχών, αγαπητέ Κωνσταντίνε, αν και στην έρημο να είναι, δυναμώνει και σώζει εκατομμύρια ψυχές, ας είναι και μακριά ο μοναχός. Όπως οι μοναχοί ήταν τότε οι Άγιοι μοναχοί βέβαια, Ευθύμη, Αντώνη, Παχώμη, και ήταν στα μοναστήρια τους. Αλλά το παράδειγμα του Άγιου το που είχανε, μιλούσαν στον Άγιο Σάββα στους Αγίους τόπους και η φωνή τους ακούονταν σε όλη τη γη. Η αρετή, γι' αυτό το λόγο. Και στον κόσμο είναι και αρετή εκεί. Πολλοί μοναχοί οι οποίοι δεν γνωρίζει ο κάθε άνθρωπος και κοσμικοί άνθρωποι βέβαια που είναι της αρετής Άγιοι και περνούν και τους καλογέρους εις τα έργα, εις την αρετή πολλοί. Αυτό είναι κάτι ένα μυστικό του μοναχισμού που είναι η επιστήμη των επιστημών ο μοναχισμός, διότι συνδέεται κατευθείαν με το Θεό. Οι καλοί μοναχοί, το καθαρίζω αυτό. Γι' αυτό το λόγο είπε ο Άγγελος Κυρίου στο Λότ και στον Αβραάμ, ένεκα τον τεσσαράκοντα. Αν είναι καλοί άνθρωποι δεν θα απολέσω, λέει, την πόλη, την Πεντάπολη, τα Σόδομα Γόμορα. Ξέρετε, έχετε διαβάσει. Σήμερα υπάρχουν πολύ καλοί, πολλοί στον αριθμό. Ασχέτως είναι εκατομμύρια άνθρωποι, εκατομμύρια των εκατομμυρίων άνθρωποι, άθεοι, αιρετικοί, αμαρτωλοί. Αλλά μέσα σε αυτούς, μέσα στον κόσμο υπάρχουν και Άγιοι άνθρωποι, πολλοί καλοί άνθρωποι, ένεκαν των καλών ανθρώπων, κρατάει ο Θεός τον κόσμο. Πρώτον είναι μια γυναίκα που κάνει τον κόσμο, που παρακαλεί. Ποια είναι αυτή η γυναίκα? Εξαιρέτως μου λέει Παναγία Σαχράνοντες Φύης Ημωτοδό και αϊ Παρθένου Μαρίας. Παναγία, το τονίζω αυτό, διότι αυτά τα χρόνια κάνει πολλά θαύματα η Παναγία, με εικόνες, με θάματα, και παρακαλεί το Θεό που έχει παρησία, γιατί έγινε άνθρωπος ο Θεός, τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος, να σώσει τον Κωνσταντίνο και τον Ανδριανό και όλους. Βέβαια. Λοιπόν, ο τόπος και ο τόπος, αλλά ο τρόπος, λέει. Αν κανεί να είναι στην έρημο, όταν δεν έχει την αρετή, μηδέν. Και πάλι ο Θεός δεν είναι καταλήτη. Εγώ θεωρητικά τώρα μιλάω. Απλά βέβαια. Λοιπόν, και στον κόσμο είναι ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών είναι ο Θεός. Παντού είναι η αρετή, παντού είναι ο Θεός, παντού είναι και ο διάβολος. Τι μήνυμα θα στέλνατε στις ψυχές των ανθρώπων που σας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή? Το μήνυμα αυτό βγαίνει από ένα δοχείο χρυσό καθαρών όλα τα άνθη του κόσμου, τα γήινα και τα επουράνια. Και διαλέει ο άνθρωπος ένα άνθος από τα πολλά και λέγεται μετάνοια. Το άνθος της μετάνοιας θα μεταδώσετε. Ο Κύριος θα καλέσει, λέει, δικαίους, αλλά αμαρτωλούς εις μετάνοια. Αυτά τα καλύπτει όλα. Την εφούλα σας. Έτσι Κωνσταντίνε. Σε ρώτησα, απαντήσετε και εσύ όχι? Στο σιδηρόκαστρο και ένας γέροντας εκεί πέρα μου. Εγώ απανταίνω και λέω τα λόγια του Ιωάννου του Χρυσοστόμου που λέει, γράφει, οι νέοι και οι νέες να παντρεύονται από νέοι. Γιατί το λέει αυτό? Να μην πέσουν σε μοιχείες, σε προνοίες, και πολύ Απόστολος Παύλος. Γι' αυτό το λέει. Να πάρει τη σύζυγό του, τη γυναίκα του, να κάνει παιδιά. Από την αρχή έως τέλος του θανάτου. Χωρισμό δεν θέλει ο Θεός. Εκεί που χωρίζονται, τους χωρίζει και ο Θεός από τον παράδεισο. Να σας κάνω μια ερώτηση. Το θέμα των ταυτοτήτων είναι κάτι που απασχολεί όλο τον ελληνισμό. Ναι. Το μήνυμά σας ποιο είναι? Ναι. Το νόημα είναι ότι ή θέλουμε ή δεν θέλουμε, ο Αντίχριστος είναι γεννημένος, είτε μένει να γεννηθεί, δεν μας πειράζει μας τους μοναχούς, μόνο ξέρουμε ότι ο αριθμός το 6 είναι η σφραγίδα του διαβόλου, του Αντιχρίστου. Να μην το πάρετε. Στο κήρυγμά μου φωνάζω και γραπτός και προφωτικός να μην πάρουν τη σφραγίδα του διαβόλου. Από κάτω είναι το θεμέλιο ο Εβραίος. Γι' αυτό θέλει να κάνει